Σου στέλνω βιντεάκι από τα παιδιά μας. Πάμε, Σώτο μου, γεια σου. Καλώς το σάκι μας. Έλατε όλοι, πάμε μέσα. Πού είναι οι υπόλοιποι? Πού είναι οι υπόλοιποι? Πού είναι τα παιδιά? Πού είναι οι υπόλοιποι? Για να δούμε. Προχωράτε. Έλα Σώτο μου, θα σε πατήσω. Πάμε. Ρόζα μου. Πού είναι τα παιδιά? Πού είναι τα παιδιά μας? Η Ρόζα στο παράθυρο όπως πάλι. Περίμενε αγαπημένη. Έλα. Εδώ. Η Ρόζα είναι στο παράθυρο. Πάμε τους υπόλοιπους. Για ελάτε παιδάπουλα. Πού είναι και η Τζορτζίνα μας, να την. Πού είσαι αγάπη? Για πάμε να δούμε τι κάνατε σήμερα. Α, το έχετε φάει, βλέπω το φαΐ. Τι κάνατε? Για να δούμε. Ανέβα πάνω Σώτο μου. Έλα Σώτο. Πες ένα γεια σου στην Νατάσα. Γεια σου. Γεια σας. Γεια σου. Και εσένα. Και εσένα Ζήνα μου.